πληρώνουν. Δεν είναι η δημοκρατία που διδαχτήκαμε στα σχολεία. Δεν είναι η δημοκρατία που μαθαίνουμε στην αστυνομία. Έχουμε πάει σε ένα άλλο επίπεδο. Γιατί είναι η δημοκρατία που σαν άνθρωποι, εντός των εισαγωγικών, δίνουμε δικαίωμα να είναι άνθρωποι μονολυθίτες. Δηλαδή μας δεν τα ξεχνάμε, είτε γιατί είναι νεκροί, είτε γιατί είναι ζωντανοί, αλλά η φωνή τους δεν ακούει. Λυπάμαι, αλλά θα το πω, δεν με ενδιαφέρει καθόλου, γιατί έχουμε μάθει σε ένα ρατσισμό που να φοβόμαστε τι θα πούνε. Στην κατάσταση που είμαι, δεν φοβάμαι τίποτα και κανένα πέρα από τον Θεό. Και το λέω στα πλήσια μου. Δεν φοβάμαι πώς θα με χαρακτηρίσουν, γιατί δεν έχει κανείς 12 χρόνια να δει το ζω ένα 24ωρο, όχι μια και 2 ώρες. Δεν λέει τίποτα. Δεν έχει κανείς να δει τι τραβάει το παιδί του 10 χρόνια. Όχι, δεν είμαι με τους δίπλες. Όχι, η τιμωρία που τους επιβάλλουμε είναι από ελάχιστη έως μηδενική. Ρωτήστε, όχι για αυτό που γράφουν οι νόμοι της Αμερικής, αλλά αυτό που στην ουσία συμβαίνει στην Αμερική. Ναι, γιατί με έχουν πληροφορήσει. Για τις δίκες που δεν φτάνουν να δικαστούν. Για τους δίκες που πεθαίνουν πριν καν περάσουν μερικοί μήνες. Εμείς όμως τους καημένους στο ελάχιστο όλοι τους φυλακίζουμε. Και όταν λέμε ισόβια, είναι ισόβια να είναι ισόβια. Το ακούω τόσο πολύ, αλλά δεν υδρώνει το αυτή ούτε της πολιτείας, ούτε κανενός που μπορούσε να βοηθήσει. Έχω πει πολλές φορές ότι θέλω να βγω μπροστά σε αυτό. Όχι γιατί έχω χρόνο, δεν έχω χρόνο. Όχι γιατί έχω δύναμη, δύναμη μου την αντιλώ από τη ζωή της μυθός και εκεί την προσφέρω. Αλλά γιατί πρέπει κάποια στιγμή να αλλάξει η νόμη. Όπως η Κύπρος, τα ισόβια τα ισόβια, έτσι πρέπει κάποια στιγμή να τα έχει η Ελλάδα. Γιατί έχουμε μάθει ότι η Ελλάδα είναι η χώρα της παρανομίας, της ανέχειας. Και είναι. Γιατί δεν φοβούνται αυτοί που κάνουν όλα αυτά να πούν ότι αν πω φυλακή, δεν θα ξαναπώ. Θα πει κάποιος, μα όλοι θα φοβηθούν. Όχι. Αλλά υπάρχουν κάποιοι που θα φοβηθούν και κάποιοι θα μείνουν ζωντανοί. Αυτό θέλω να πω. Οι νόμοι πρέπει να αλλάξουν. Και ναι, καλύτερα είναι να χτίζετε ένα σχολείο και να γεμίζετε μια φυλακή. Αν δεν μπορούμε όμως στην πράξη να το κάνουμε, ας μένουν στη φυλακή αυτοί που πρέπει. Αυτοί που σκοτώσαν γυναίκες, παιδιά, ορμόμενοι από τα ζώδια στην κοιτά τους.